Τον Δεκέμβριο του 1936, έχει μεγάλη σημασία αυτό, έτσι. Ναι, βέβαια. Τον Δεκέμβριο του 1936, και θα σας πω γιατί έχει μεγάλη σημασία. Θέλω να αφήσω μία αιχμή χωρίς να σας δώσω τις πληροφορίες. Ναι. 4 Αυγούστου του 1936 ανέλαβε ο Ιωάννης Μεταξάς στην Ελλάδα. Το 1933 είχε αναλάβει ο Χίτλερ στη Γερμανία. Έκανε αυτό που έκανε ο Χίτλερ ήταν ότι έδιωξε όλους, υποτίθεται, τους Εβραίους μετόχους από την Deutsche Bank και χρειαζόταν κάποια κεφαλαιοποίηση η Κεντρική Τράπεζα της Γερμανίας. Έτσι λοιπόν το 1936 εντελώς μυστηριωδώς τα κεφάλαια τα οποία είναι κατατεθειμένα υπέρ των μετόχων της Ανατολής στην Εθνική εξαφανίζονται, μηδενίζονται. Μάλιστα. Τον Δεκέμβριο του 1936. Δεν έγινε ποτέ εκαθάρισης, δεν εστάλει εκαθαριστικών, δεν υπεγράφει από κανένα και πρόσφατα μάλιστα η Τράπεζα της Ελλάδος, που υποτίθεται ότι είναι και ο εποπτικός οργανισμός, μας είπε ένομα, ενυπόγραφα, ότι εμείς δεν έχουμε καμία πληροφορία για την μετοχή της Ανατολής. Δεν έγινε ποτέ η εκαθάριση, μας λέει η Τράπεζα της Ελλάδος. Άρα αυτό το ξέρουμε. Ξέρουμε επίσης ότι διακινούνται μετοχές στο χρηματιστήριο Αθηνών έως και το 1970, 80, 90. Ξέρουμε επίσης ότι πολλά, και ελπίζω να μην μας αναγκάσουν να το βγάλουμε στην επιφάνεια, πάρα πολλές εντός εισαγωγικών λειτουργίες και ενέργειες του ελληνικού κράτους και άλλων κρατών έχουν σχέση με τις μετοχές της Ανατολής. Εάν βγουν στη φόρα, δεν είναι πλέον αυτό το θέμα δικαστικών, είναι θέμα παγκόσμιας πολιτικο-οικονομικής κατάστασης. Θα γίνει μεγάλη φασαρία. Δεν είμαστε εδώ για να δημιουργήσουμε φασαρία, το λέω και πάλι. Εδώ είμαστε για να απελευθερώσουμε την Ελλάδα. Η Ελλάδα δεν απελευθερώθηκε ποτέ. Πίσω λοιπόν από όλη την προσπάθεια της Ανατολής, καταλαβαίνετε ότι είναι οι ιδιοκτήτες της τραπέζης, έτσι. Έτσι ακριβώς. Οι ιδιοκτήτες της τραπέζης λοιπόν είναι οι ίδιοι με τους ιδιοκτήτες της Εθνικής. Η Εθνική υποτίθεται ότι απερόφησε την Τράπεζα της Ανατολής, ουσιαστική όμως εκαθάρισης και απορρόφησης δεν έγινε ποτέ. Αν με ρωτήσετε δηλαδή, δουλεύει ακόμα σήμερα η Τράπεζα της Ανατολής, δεν μπορώ να σας πω ναι ή όχι. Μπορώ να σας πω όμως ότι είναι πολύ πιθανόν. Είναι πολύ πιθανόν. Τέλος πάντων, να μην πάμε προς εκείνη την πλευρά. Φτάσαμε στο σημείο να αποδείξουμε ότι η Τράπεζα της Ανατολής είναι η ιδιοκτησία των οικογενειών και πιο συγκεκριμένα των αδερφών Rothschild. Μάλιστα. Έχουμε 7-8 λεπτά. Πάμε τώρα στα ομόλογα του Αμερικανικού Δημοσίου. Ό,τι έγινε στην Ελλάδα έγινε το πρώτο πείραμα, ξέρετε, έτσι. Το πείραμα αυτό το οποίο φτιάξαμε την Εθνική σαν ιδιωτική τράπεζα και τυπώνουμε και την δραχμή, έγινε για πρώτη φορά στην Ελλάδα. Το 1815 οι αδελφοί Rothschild κατέλαβαν την Τράπεζα της Αγγλίας την ημέρα της μάχης του Βατρελό. Το 1841 φτιάξανε σαν, θα λέγαμε, ένα πείραμα την Εθνική Τράπεζα και πήραν και το δικαίωμα να τυπώνουν τα χρήματα. Το 1913 κάναν το ίδιο ακριβώς για την Αμερική. Η Κεντρική Τράπεζα της Αμερικής λέγεται Federal Reserve Bank. Αποτελείται από 13 συγκεκριμένα τμήματα, η τράπεζα δηλαδή είναι 13 κομμάτια, έχει μεγάλη σημασία ο συμβολισμός ο αριθμός 13, και η Federal Reserve της Αμερικής είναι η ιδιοκτησία των αδελφών Rothschild επίσης. Τα ομόλογα του Αμερικανικού Δημοσίου, τα οποία βρίσκονται στην διαχείριση του ΣΟΡΑ, του Αρτέμι, τα εγγυάται η Κεντρική Τράπεζα της Αμερικής, Federal Reserve, δηλαδή οι αδελφοί Rothschild. Αντιλαμβάνεστε τώρα ότι τόσον του Αμερικανικού Δημοσίου τα ομόλογα, όσον και οι μετοχές της Τραπέζης Ανατολής έχουν ιδιοκτήτη την ίδια οντότητα. Μάλιστα. Τώρα, εγώ επειδή έχουν απομείνει, τι βλέπω εδώ, είναι η ώρα και 55, έχουμε 3-4 λεπτά. Επειδή είναι πάρα πολύ λίγος ο χρόνος για εσάς,